Φίλες και φίλοι, καλησπέρα και καλό σας μήνα. Εχθές, φίλοι μου, έκλεισε ένας μήνας αφιερωμένος στον καρκίνο του μαστού. Ένας μήνας κατά τον οποίο ακόμη και ο λευκός οίκος της Αμερικής βάφτηκε ροζ για να συμβάλλει στην μετάδοση του μηνύματος ότι η έγκαιρη διάγνωση σώζει ζωές και να ενθαρρύνει τα εκατομμύρια των γυναικών σε όλο τον κόσμο που δίνουν καθημερινά μάχη με τις δυσκολίες της περίπλοκης αυτής ασθένειας. Επέλεξα, φίλοι μου, να μιλήσουμε αισιόδοξα για τον καρκίνο απόψε, που ξεκινά ένας καινούριος μήνας, όχι επετειακός αλλά συνηθισμένος, πράγμα που σημαίνει ότι εκατομμύρια άνθρωποι θα εξακολουθήσουν να δίνουν την καθημερινή μάχη τους με αυτή την περίπλοκη ασθένεια, σιωπηλά, μακριά από ερωτασμούς. Είναι μια ευκαιρία να τους σκεφτούμε και να θυμηθούμε την αξία της πρόληψης ως ένα τρόπο ζωής που θα έπρεπε να υιοθετήσουμε όλοι για να διατηρήσουμε την υγεία μας σε όσο καλύτερη κατάσταση είναι δυνατόν. Και μια προσωπική παράκληση, φίλοι μου, πριν συναντήσουμε την πρώτη απόψινή καλεσμένη μας, ας μην ξαναπούμε ποτέ τον καρκίνο παρά την νόσο. Δεν υπάρχει τίποτα πιο καταραμένο σε αυτήν, όπως και σε καμία άλλη ασθένεια που μπορεί, κάτω από ορισμένες συνθήκες, να απειλήσει τη ζωή. Υπάρχουν μόνο οι άνθρωποι που μαθαίνουν να ζουν και να μάχονται με αυτές. Φίλες και φίλοι, για όσους από εσάς ήρθατε μόλις τώρα στην παρέα μας, θέλω να σας υπενθυμίσω ότι είστε συντονισμένοι στον Easy, στους 97,2 και ακούτε την εκπομπή «Η ζωή για τη ζωή σας». Στον ήχο απόψε μαζί μου είναι ο Χρήστος Τριάντης, συνεργάζονται οι κυρίες Εμμανουέλα Νικολαίδου και Ντίνα Κυριακού, την μουσική επιμέλεια έχει ο Ιωσήφ Χατζιωσήφ και στο μικρόφωνο είναι η Ζωή Κυριακού. Φίλες και φίλοι, απέναντί μου, και λυπάμαι που δεν μπορείτε να τη δείτε, έχω μια γυναίκα που αντιπροσωπεύει, θα έλεγε κανείς, τη χαρά της ζωής και ασχολείται όλη μέρα με τον καρκίνο. Λέγεται Δέσποινα Κατσόχη και είναι ογκολόγος, ακτινοθεραπεύτρια, επικεφαλής της ακτινοθεραπευτικής ογκολογικής συνεργασίας στον Όμιλο Υγεία. Επίσης, μεταξύ άλλων, είναι κάτοχος διπλώματος ευρεσιτεχνίας με διεθνή κατοχύρωση για εξειδικευμένο εξάρτημα ακτινοθεραπείας, αλλά και πρόεδρος της αστική μη κερδοσκοπικής εταιρείας Καρκίνος, θεραπεία σώματος και ψυχής, με το διακριτικό τίτλο «Άκος», που στόχο έχει την ενημέρωση, την πρόληψη και τη θεραπεία του καρκίνου. Κυρία Κατσόχη, καλώς μας ήλθατε. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θέλετε να μας κάνετε μία διόρθωση για τον εορτασμό του καρκίνου και είπατε ότι αύριο 2 του μηνός ξεκινάει ο Μοβ Νοέμβριος, πώς μας το είπατε ακριβώς? Ναι, ο Νοέμβριος πλέον λέγεται Movember, δίνεται στα Μοβ και είναι συνδυασμός των λέξεων μουστάκι και Νοέμβριος. Έτσι λοιπόν αφιερώνεται στους άντρες και στην ενημέρωση ευαισθητοποίηση των ανδρών για την πρόληψη. Άρα λοιπόν η πρόληψη δεν είναι μόνο θέμα των γυναικών, είναι και των ανδρών. Και 1η Νοεμβρίου οι άνδρες αφήνουν μουστάκι σε ένδειξη της ευαισθητοποίησης. Είναι ένα παγκόσμιο κίνημα το οποίο φέτος το μεταλαμπαδεύουμε και στην Ελλάδα. Ξεκινάμε από το Δήμο Περιστερίου και θα έχουμε την εκδήλωσή μας 2 του μηνός το απόγευμα 6.30 ώρα. Και πολύ ευχαρίστως να έρθετε κοντά μας. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ και χαίρομαι που μας το διορθώσατε αυτό και μας ενημερώνετε, γιατί πολλοί άντρες οι οποίοι πιθανότατα να έχουν θέμα υγείας, να τους ευαισθητοποιήσουμε να έρθουν κοντά σας. Λοιπόν, δεν θα αποφύγω να ξεκινήσω και μια ερώτηση κλισέ. Πώς γίνεται μια γυναίκα με τόσο βαρύ βιογραφικό και τόσο βαρύ φορτίο να είναι όντως η χαρά της ζωής? Από μικρή ήμουν ξεκάθαρη στις επιλογές και στους στόχους μου. Με ενδιέφερε να ακολουθήσω ένα κοινωνικό επάγγελμα με άμεση σχέση με τον άνθρωπο. Λοιπόν, αγαπώ τους ανθρώπους και αγαπώ το επάγγελμά μου. Παράλληλα αποζητούσα και ένα πεδίο σε έναν επαγγελματικό χώρο που να έχει έρευνα και εξέλιξη, να μην είναι κάτι σταθερό και βαρετό. Ένα τομέα που να μου δίνει τη δυνατότητα της συνεχούς βελτίωσης. Η δημιουργία είναι πηγή χαράς για μένα. Επίσης έχω μια ισορροπημένη προσωπική ζωή και με βοηθάει να γεμίζω τις μπαταρίες μου για να μπορώ να προσφέρω. Η έννοια λοιπόν αυτή της προσφοράς είναι έντονη μέσα μου, γι' αυτό δεν επαναπαύτηκα στις δάφνες και στη στρωμένη επαγγελματική και ακαδημαϊκή καριέρα
που είχα στο Πανεπιστήμιο του Άχεν της Γερμανίας, αλλά μετά από μια μακρά περίοδο παραμονής μου εκεί και συνεχούς εκπαίδευσης και προόδου, θέλησα να μεταλαμπαδεύσω την εμπειρία μου και να μεταφέρω τους καρπούς των κόπων μου στην Ελλάδα. Μάλιστα. Ποια είναι τα μαθήματα που σας διδάσκουν καθημερινά οι ασθενείς σας? Πρέπει να πω ότι διαμόρφωσαν το χαρακτήρα μου και τη στάση ζωής μου. Θεωρώ ότι εγώ και ο ασθενής μου είμαστε από την ίδια πλευρά, τους πιάνω σταθερά από το χέρι και τους οδηγώ. Η στάση τους πολλές φορές με εντυπωσιάζει και με διδάσκει. Πιστεύω σε αυτό που λέμε Πλάτωνα και όχι Πρόζακ. Λοιπόν, αντλώ δύναμη από τη φιλοσοφία και πιστεύω στη σοφία της φύσης. Όταν έχω απέναντί μου έναν ασθενή, θεωρώ ότι είναι ένας άνθρωπος όπως είμαι και εγώ, με ένα όμως ακόμα πιο βαρύ φορτίο. Άρα αισθάνομαι πολύ μεγάλο σεβασμό απέναντί του και πάρα πολύ μεγάλη ευθύνη. Και πώς αντιμετωπίζετε τις αναπόφευκτες δυσκολίες και τις στιγμές? Εδώ πρέπει να πω ότι έχω πολύ γερές βάσεις και ήταν μέρος της εκπαίδευσής μου να αντιμετωπίζω τις δυσκολίες και μακρόχρονη πείρα και θητεία σε εξειδικευμένα κέντρα ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Και η αντιμετώπιση λοιπόν των δύσκολων περιπτώσεων ή των δύσκολων στιγμών είναι μέρος της δουλειάς μου. Πρώτα απ' όλα έχω η ίδια αποθέματα ψυχής και αντιμετωπίζω τα πράγματα στη βάση τους, στην πράξη, όχι με στήρους συναισθηματισμούς. Δηλαδή βάζω τους στόχους τους ρεαλιστικούς, ποιο είναι το πρώτο, βάζω μια ιεράρχηση, ποιο είναι το δεύτερο και έτσι δεν παρασύρωμαι σε άγονες κινήσεις. Και όταν λέτε άγονες κινήσεις εννοείται στους συναισθηματισμούς? Στους συναισθηματισμούς, γιατί μπορείς εύκολα σαν άνθρωπος να παρασυρθείς, πολλές φορές ταυτίζεσαι μαζί τους, ταυτίζεις πρόσωπα φιλικά σου ή συγγενικά σου. Συγκεντρώνω λοιπόν τις δυνάμεις μου και βάζω το μυαλό να δουλέψει. Είναι μια συμβουλή που την έδινε πάντα και στα παιδιά μου. Σε κάθε δύσκολη στιγμή βάζουμε το μυαλό μας και δουλεύει. Και είναι για μένα η κάθε δύσκολη στιγμή ένα σεμινάριο. Θα σας κάνω και μια ερώτηση που αναφερθήκατε ότι εκπαιδευτήκατε στη Γερμανία. Η γερμανική προσέγγιση γενικότερα στα θέματα έχει αυτόν τον ορθολογισμό και την οργάνωση του μυαλού και φαντάζομαι αυτό θα ήταν πολύ βοηθητικό στις τόσες δύσκολες περιπτώσεις που αντιμετωπίζετε. Ο ορθολογισμός είναι πολύ σημαντικό πράγμα, το να βάλεις τα πράγματα στη σωστή βάση τους, όπως πρέπει να βάλουμε και την ασθένεια στη σημερινή σωστή βάση με τα σημερινά θεραπευτικά αποτελέσματα, αλλά πρέπει να πω δεν είμαι αμέτωχη και ούτε το επιδιώκω καν αυτό. Επιδιώκω την επαφή με τον ασθενή, επιδιώκω την συμμετοχή σε όλο το πρόβλημα, τη στήριξη του ίδιου, την ψυχολογική, τη στήριξη της οικογένειας, γιατί αν δεν έχω μια οικογένεια ενημερωμένη και σταθερή δεν μπορεί να στηρίξει τον ασθενή μου. Άρα λοιπόν αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά πράγματα, τα οποία είναι αλληλένδετα μεταξύ τους. Δηλαδή έχουμε λίγο μια παρεξηγημένη έννοια ότι αν είμαι ορθολογιστής δεν είμαι συναισθηματικός. Όχι, δεν έχει καμία λάθος, σχέση ναι. το ένα με το άλλο, Ναι. αλλά το να εσύ καλείσαι όταν είσαι ο γιατρός αυτός που καθοδηγεί και ο ασθενής έρχεται σε σένα να τον βοηθήσεις, οφείλεις να είσαι ο σταθερός παράγοντας και να αναλάβεις την ευθύνη του θέματος, να τον πιάσεις γερά από το χέρι, να τον καθοδηγήσεις γερά και να μην αφήσεις εσύ να παρασυρθείς από συναισθηματισμούς. Πρέπει να βρει ο γιατρός άλλους τρόπους να γεμίσει, να γλύψει τις δικές του πληγές, να το πούμε έτσι απλά, και να γεμίσει τις μπαταρίες του έτσι, ώστε να μπορέσει και την άλλη μέρα να αποδώσει. Βεβαίως. Και αυτό φαντάζομαι θα σας βοηθάει, ο τρόπος που χρησιμοποιείτε θα σας βοηθάει πάρα πολύ και σε συνεργασία με την οικογένεια, γιατί η οικογένεια συνήθως δεν μπορεί να είναι τόσο ψύχρεμη και ορθολογιστική. Και δεν μπορούμε να απαιτήσουμε ξαφνικά από μια οικογένεια που της έρχεται κεραυνός σε νεθρία, όσο μορφωμένη και να είναι, όσο μέσα στη ζωή και να είναι, να αντιμετωπίσει ένα τέτοιο πράγμα. Διότι πρώτον υπάρχει ένας μεγάλος μύθος και μια προκατάληψη. Δεύτερον, είναι ένα σοβαρό θέμα που πρέπει να αντιμετωπιστεί και δεν το γνωρίζει. Άρα λοιπόν, ακόμα και σε οικογένειες γιατρών ισχύει το ίδιο πράγμα. Άρα λοιπόν, οι γιατροί που ασχολούνται με αυτό το θέμα πρέπει να ξέρουν πώς θα το αντιμετωπίσουν και πώς θα στηρίξουν όλη την οικογένεια. Και τον ασθενή και την οικογένεια. Πλέον έχουν αλλάξει τα πράγματα, η σχέση μας με τον ασθενή είναι άμεση, δεν είναι μέσω της οικογένειας, αλλά την οικογένεια τη θέλουμε δίπλα μας να βοηθήσει και αυτή και να το αντιμετωπίσει η ίδια και να βοηθήσει τον ασθενή. Πώς θα περιγράφατε σήμερα τον καρκίνο, κυρία Κατσόχη? Ναι, τα πράγματα είναι ενθαρρυντικά.
Ο καρκίνος δεν είναι πλέον η άτρωτη ασθένεια που στο άκουσμά της και μόνο στο παρελθόν κυριαρχούσε η αίσθηση του αμετάκλητου. Για να μιλήσω για την εξειδίκευσή μου, τα τελευταία χρόνια έχουν αναπτυχθεί πολλές νέες τεχνικές ακτινοθεραπείας, οι οποίες σε συνδυασμό με μηχανήματα υψηλής τεχνολογίας έχουν απαλείψει τις δυσάρεστες παρενέργειες του παρελθόντος, έχουν πολύ καλύτερη στόχευση, άρα έχουμε πολύ καλύτερα αποτελέσματα, τουλάχιστον όσο συμβάλλει η δική μας η θεραπεία στην όλη τη θεραπεία του καρκίνου. Η στατιστική επίσης μας κάνει πολύ αισιόδοξους. Παρόλο που ο αριθμός των καρκινοπαθών αυξάνεται, έχουμε πολύ περισσότερους αποθεραπευμένους, ενήλικες δηλαδή, οι οποίοι μακροζωούν με πολύ καλή ποιότητα ζωής, και αυτό είναι και το ζητούμενο. Και το ίδιο ισχύει και για τον παιδικό καρκίνο και για τους ενήλικες. Άρα λοιπόν, ενώ έχουμε περισσότερους ασθενείς, έχουμε λιγότερους θανάτους, να το πω έτσι πιο απλά. Πιστεύετε παρόλα αυτά ότι εξακολουθεί να αποτελεί ταμπού? Μιας και ξεκινήσαμε και με το να μην τον αποκαλούμε την επάρατο. Είναι δυστυχώς ακόμα ταμπού. Είναι μια ανεπίτρεπτη στην ουσία κοινωνική συνθήκη που πρέπει να εξαλειφθεί. Ο καρκίνος δεν πρέπει να μας τρομοκρατεί. Μην ξεχνάμε ότι δεν είναι μεταδοτικός, ότι δεν προκαλεί καμία ντροπή, δεν έχουμε κάνει κάτι για να ντρεπόμαστε γι' αυτό. Και γιατί αυτό είναι και ένα θέμα το οποίο ανησυχεί πολύ τους ασθενείς και πολλές φορές οδηγούνται στην κοινωνική απομόνωση, άρα λοιπόν ούτε ντροπή είναι ούτε μεταδοτικός είναι. Και οι αποθεραπευμένοι είναι πολύ σημαντικά να το εισπράξουν αυτό, γιατί σίγουρα τους αντιμετωπίζουν πολλοί άνθρωποι με καχυποψία. Σε πολλές περιπτώσεις λοιπόν σήμερα ο καρκίνος ιάται, θεραπεύεται, άλλες φορές μετατρέπεται σε ένα χρόνιο νόσημα και σίγουρα εξακολουθούμε να έχουμε ανθρώπους οι οποίοι χάνονται, αλλά σίγουρα πολύ λιγότερους από το παρελθόν. Θα λέγατε πως πλησιάζουμε προς την θεραπεία του καρκίνου? Αυτό είναι ένας ευγενής πόθος. Έχουμε φτάσει στο σημείο να έχουμε πολλούς αποθεραπευμένους, αλλά ο καρκίνος έχει πολλά πρόσωπα. Ήδη στο μαστό έχουν επιστοποιηθεί και καταγραφεί 10 διαφορετικά πρόσωπα. Έχουμε πολλά μέσα να τον θεραπεύσουμε. Έχουμε τεκμηριωμένη ιατρική που εφαρμόζουμε πλέον. Αλλά πρέπει να κάνουμε ένα βήμα πίσω και να πάμε όχι τόσο στη θεραπεία, η οποία είναι σημαντικό κομμάτι, αλλά στην πρόληψη. Γι' αυτό και εμείς δίνουμε αυτόν τον αγώνα της πρόληψης και της ευαισθητοποίησης, γιατί παραδείγματος χάριν, εάν εφαρμόζαμε την κορονοσκόπηση ανά τακτά διαστήματα, πάνω 5-10 χρόνια, τους πολύποδες τους αφαιρούσαμε, θα εξαφανιζόταν μια σημαντική ασθένεια. Είναι η τρίτη ασθένεια, ο τρίτος σε σειρά καρκίνος και για άντρες και για γυναίκες. Και στα πρώιμα στάδια θεραπεύεται, αλλά αυτή η ασθένεια μπορεί να εξαλειφθεί. Αυτός ο καρκίνος μπορεί να μην υπάρχει, εάν ακολουθήσουμε συγκεκριμένη πρόληψη. Μάλιστα. Έχετε ιδρύσει την ΑΚΟΣ, μια μη κερδοσκοπική εταιρεία με θέμα καρκίνος, θεραπεία σώματος και ψυχής. Πόσο συμβάλλει αλήθεια η ψυχή στην αντιμετώπιση της ασθένειας αυτής? Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, πρώτα, καταρρίπτοντας τις προκαταλήψεις και τα στερεότυπα που συνδέονται με τον καρκίνο, και αναφερθήκαμε σε αυτά, και ήταν ένας από τους βασικούς λόγους που μας όθησαν να δημιουργήσουμε μαζί με τους συναδέλφους μου την ΑΚΟΣ, μια λέξη που σημαίνει στα αρχαία ελληνικά θεραπεία, και εμείς την ονομάζουμε θεραπεία σώματος και ψυχής, γιατί δεν με ενδιαφέρει να θεραπεύσω το σώμα αν δεν θεραπεύσω και την ψυχή, αν τον αφήσω τραυματία ψυχικά τον ασθενή. Γι' αυτό δίνουμε και πάρα πολύ μεγάλη σημασία στους αποθεραπευμένους μας. Επιπρόσθετα βέβαια θεωρούμε ότι οι επιστήμονες έχουν χρέος να είμαστε και κοινωνικά ενεργοί πολίτες και να συμβάλλουμε με κάθε μέτρο και δυνατότητα στη βελτίωση των συνθηκών διαβίωσης και να βοηθήσουμε τους συμπολίτες μας, ας πούμε, να πάρουν τα μέτρα που χρειάζεται, να ευαισθητοποιηθούν έτσι ώστε να προλάβουν κάτι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και βέβαια η ψυχή είναι αυτή που μας καθοδηγεί, κακά τα ψέματα. Εσείς από την εμπειρία σας, την επιστημονική, πιστεύετε ότι οι άνθρωποι που νοσούν από καρκίνο είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν προηγουμένως υποστεί πολύ μεγάλη ψυχική πίεση από διάφορες άσχημες καταστάσεις που μπορεί να πέρασαν στη ζωή τους και τις οποίες δεν μπόρεσαν να τις διαχειριστούν, να τις εκφράσουν, να τις μοιραστούν, να τις αποθεραπεύσουν και οδηγήθηκαν στο να νοσήσουν από καρκίνο?
Είναι μια θεωρία η οποία δεν έχει αποδειχθεί, αλλά σίγουρα πολλοί ασθενείς επικαλούνται ένα σοβαρό γεγονός το οποίο τους συνέβη και το σχετίζουν με την ασθένεια. Είπατε κάτι πολύ σημαντικό, ότι το έχουν πάρει μέσα τους και δεν το έχουν επεξεργαστεί, δεν τον έχουν βγάλει προς τα έξω, δεν το θεραπεύσανε. Αυτό μένει να αποδειχθεί. Σκεφτόμαστε στο άμεσο μέλλον να δουλέψουμε πάνω σε αυτό το θέμα, γιατί τα βάρη της ψυχής και οι ταλαιπωρίες της ψυχής παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στην ζωή μας και σε διάφορες μορφές ασθενειών. Δεν ξέρουμε γιατί ο ένας εκφράζεται όμως με την μία ασθένεια ή με την άλλη, αλλά είναι ένα πεδίο το οποίο θα θέλαμε να το ερευνήσουμε. Είναι κάτι που το διαβάζω και το ψάχνω εδώ και χρόνια και έχω δει από γνωριμίες που έχω και από την εμπειρία μου ότι έχουν πολύ μεγαλύτερη προδιάθεση οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν υποφέρει ψυχικά και δεν τα έχουν επεξεργαστεί όλα αυτά, να νοσήσουν από καρκίνο, και άλλοι πάλι οι οποίοι έχουν περάσει αυτά τα δύσκολα ψυχικά και τα έχουν επεξεργαστεί, έχουν καταφέρει να επιβιώσουν και να κάνουν, βέβαια, να παρακολουθούν και την πρόληψη που λέτε και να μην έχουν οδηγηθεί προς αυτή την κατεύθυνση του καρκίνου. Ναι, εγώ σαν γιατρός, ας πούμε, που τέλος πάντων δεν έχω ακόμα ενδείξεις για τα θέματα, τα ψυχικά θέματα που σας είπα πριν, και είναι ένα θέμα το οποίο θέλουμε να το ερευνήσουμε. Μπορώ όμως να σας πω κάτι άλλο. Ο κόσμος προσπαθεί να διαχειριστεί το στρες και τη στεναχώρια με διάφορους τρόπους. Ένας από αυτούς τους τρόπους είναι το τσιγάρο. Άρα λοιπόν, όταν κάποιος στεναχωριέται και θεωρεί ότι θα βρει παρηγοριά και αντίδοτο για το στρες του στο τσιγάρο, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος, ας πούμε, αμέσως αγοράζει, αν το θέλετε έτσι σε εισαγωγικά, να μου επιτραπεί η έκφραση, έναν καρκίνο. Και το κάπνισμα είναι ο σημαντικότερος επιβαρυντικός παράγοντας για την ανάπτυξη καρκίνου, και όχι μόνο ενός είδους, αλλά πολλών. Είναι κάτι που μπορεί να αποφευχθεί, είναι αιτία για 22% των ετησίων θανάτων και ευθύνεται για τον καρκίνο του λάρικα, του πνεύμονα, του ισοφάγου, της οροδόχου κίστης, του στομάχου, του τραχύλου της μήτρας. Άρα λοιπόν είναι ένας παράγοντας ο οποίος απλά όταν έχω ανακαπνιστεί απέναντί μου και μου μιλάει για πρόγνωση ή τι θα κάνω με τη διατροφή μου, αρνούμαι να απαντήσω. Ναι. Γίνουμε κεκιάκι. Ναι. Και την είχα αυτή την ερώτηση, να σας την ρωτήσω, ότι δίνεται μεγάλη σημασία στη διακοπή του καπνίσματος, αλλά με τον τρόπο που μου απαντήσατε είμαι πλέον καλυμμένη. Και βεβαίως από προσωπική εμπειρία έχω ένα πολύ μεγάλο αγκάθι μέσα στην καρδιά μου, γιατί μέσα στην οικογένεια έχουμε ένα τέτοιο άτομο που δεν λέει να σταματήσει το τσιγάρο και συνεχώς επιβαρύνεται το κομμάτι της υγείας του λόγω του τσιγάρου. Θέλω να σας ρωτήσω, είπατε πριν για την ψυχή, μπορεί κανείς δηλαδή να συνδυάσει την αυστηρή επιστημονική ορολογία και με την έννοια της ψυχής, είπατε? Ναι. Ποιοι είναι οι χρυσοί κανόνες για την πρόληψη του καρκίνου? Ναι, πρώτον να κόψουμε τις βλαβερές συνήθειες. Όταν λέτε βλαβερές συνήθειες, η πρώτη και καλύτερη είναι το κάπνισμα. Επανέρχομαι σε αυτό. Και μάλιστα τα καλά νέα είναι ότι κόβοντας το κάπνισμα υπάρχει απόσβεση των βλαβερών συνεπειών, άρα επομένως αξίζει τον κόπο κάποιος να ξεκινήσει να το διακόψει. Ένας άνθρωπος όμως, ξέρετε, συγγνώμη που σας διακόπτω, ένας άνθρωπος όμως που κάνει μια προσπάθεια να το κόψει και του βγαίνει, του ανεβαίνει στο έπακρο κάτι άλλο στο κομμάτι της υγείας του, δηλαδή κάνει μια αντίδραση σωματική, τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Ναι, εδώ επειδή κάναμε μια έρευνα με την Άκος, εμείς κάνουμε έτσι σε συχνά διαστήματα, έτσι ανάλογα με τα ερωτήματα που τίθενται κοινωνικά, κάνουμε ορισμένες έρευνες για να έχουμε αποδεικτικά στοιχεία. Πρώτον, ο κόσμος δεν δέχεται και δεν συνειδητοποιεί σε μεγάλο βαθμό ότι είναι ηθισμός. Δεν είναι απόλαυση. Ναι. Έτσι. Όπως πολλοί όταν ρωτάς λέει είναι απόλαυση. Δεν είναι απόλαυση, είναι ηθισμός. Δεύτερον, δεν γίνεται να διακόψει κάποιος το κάπνισμα συνήθως μόνος του. Πολλές φορές έχουν κάνει προσπάθειες, αλλά δεν τα καταφέρουν μόνοι τους. Άρα λοιπόν υπάρχουν εξειδικευμένα κέντρα τα οποία τους βοηθάνε και να το διακόψουν και να το στηρίξουν και ψυχολογικά και διατροφικά αν το θέλετε. Έτσι λοιπόν η διακοπή του καπνίσματος είναι και αυτό μια τέχνη, δεν γίνεται έτσι απλά. Υπάρχουν πολύ λίγοι άνθρωποι, υπάρχουν και αυτοί οι οποίοι λένε γιατρέ μου με έπεισες, εγώ το κόβω αυτή τη στιγμή. Και υπάρχει βέβαια και το ανέκδοτο που λέει είναι το πιο εύκολο πράγμα από όλο να κόψει το τσιγάρο. Εγώ το έχω κόψει μέχρι τώρα 20 φορές.
Μάλιστα. Η διατροφή και η άσκηση παίζουν εξίσου μεγάλο ρόλο στην πρόληψη, φαντάζομαι. Ναι, μας βρίσκεται σε μια πολύ επίκαιρη στιγμή με την διατροφή. Τρέχει ένα ερωτηματολόγιο εκ μέρους της ΆΚΟΣ για να αποτυπώσουμε τις διατροφικές συνήθειες του νεοέλληνα, διότι όταν θέλεις να μιλήσεις για τη διατροφή και να δώσεις συγκεκριμένες οδηγίες μας στο γενικό πληθυσμό, μας σε έναν ασθενή σου ή σε έναν αποθεραπευμένο που αφορά την τριτογενή πρόληψη, τότε πρέπει να ξέρεις πώς συμπεριφέρει το μέσος Έλληνα σήμερα. Άρα λοιπόν εμείς κάνουμε μια έρευνα, τα αποτελέσματα θα ανακοινωθούν στις 27 Νοεμβρίου στο Πανελλήνιο Συνέδριο Διατροφολογίας στην Αθήνα και πρέπει να πω ότι αν κόψουμε τις βλαβερές συνήθειες και έχουμε μια ισορροπημένη διατροφή και ξέρουμε πολύ καλά τι σημαίνει ισορροπημένη διατροφή, πρέπει να είναι ευχάριστη, είναι μια ευχαρίστηση η τροφή μας, αλλά πρέπει να έχει τις σωστές αναλογίες, τις σωστές ποσότητες και τη σωστή ποικιλία, αν το θέλετε έτσι. Τα φρούτα και τα λαχανικά στην εποχή τους, μια καλή διασπορά μέσα στη βδομάδα, τι θα φάω και πόσο το φάω. Αυτά λοιπόν τώρα τα καταγράφουμε και ίσως μας δοθεί μια ευκαιρία να σας πούμε έτσι και τα αποτελέσματα, γιατί η διατροφή είναι πραγματικά, ο Ιπποκράτης έλεγε είμαστε ό,τι τρώμε. Άρα λοιπόν είναι μια πολύ βασική φροντίδα για τον άνθρωπο και δεν πρέπει να την παραμελεί. Έχει πάρα πολλές παραμέτρους και η σημαντικότερη πέρα από το τι τρώμε είναι οι συνήθειές μας, η συμμόρφωσή μας. Τρώμε πρωινό, τρώμε με παρέα, τρώμε μόνοι μας, δηλαδή είναι μια πολυδιάστατη συνθήκη η διατροφή μας και είναι και θέμα κουλτούρας και φιλοσοφίας λαού, άρα λοιπόν πολλά μπορείς να δεις από τις διατροφικές συνήθειες. Αναμείνετε τα αποτελέσματα. Μάλιστα. Ήθελα να σας ρωτήσω κατά πόσο επίσης είναι βλαβερό για έναν άνθρωπο ο οποίος δεν προσέχει την διατροφή του, εκ διαμέτρου αντίθετα από αυτόν που τρώει πάρα πολύ, εκείνος δεν τρώει ούτε και σωστά αλλά ούτε και αυτά που πρέπει να φάει και υποσιτίζεται για να έχει την εικόνα του λεπτού ανθρώπου. Πολλοί, τώρα τελευταία έχουμε και πολύ μεγάλη έξαρση της ανορεξίας και πολλά προβλήματα τέτοιου είδους. Τα λάθος πρότυπα, έτσι κάθε εποχή έχει ορισμένα πρότυπα, τα λάθος πρότυπα οδηγούν σε λάθος συμπεριφορές και η συμπεριφορά είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Αυτά τα άτομα εκείνο που δυστυχώς κάνουν είναι αδειάζουν τις ρεζέρβες τους. Άρα λοιπόν σε μια δύσκολη στιγμή δεν θα έχει πώς να ανταποκριθεί ο οργανισμός τους και εγώ θα έλεγα ότι σε συνδυασμό και με την ερώτηση που κάνατε πριν ότι πρέπει να καταλάβουν όλοι οι άνθρωποι ανεξαρτήτου ηλικίας ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να τρεφόμαστε ισορροπημένα και να κινούμαστε. Έχουμε ποδαράκια, γι' αυτό μας τα έδωσε ο Θεός για να κινούμαστε και δυστυχώς το μεγάλο μας πρόβλημα αυτή τη στιγμή είναι ότι έχει περιοριστεί πάρα πολύ η κίνηση και ειδικά σε μεγάλες πόλεις όπως η Αθήνα. Άρα λοιπόν κίνηση ή άθληση πρέπει να μπει οπωσδήποτε στη ζωή μας και σε συνδυασμό με μια ισορροπημένη διατροφή νομίζω θα τα καταφέρουμε και βέβαια να προσέχουμε πάρα πολύ και ειδικά όσοι είναι στο χώρο που επηρεάζουν την κοινή γνώμη και ειδικά την νεολαία να βάζουμε τα σωστά πρότυπα. Κυρία Κατσόχη, ήθελα να σας ρωτήσω ποιος είναι αντίστοιχα ο ρόλος των συστηματικών check-up, που είναι κάτι το οποίο πολλοί άνθρωποι αμελούν. Είναι αυτό που έλεγε ο Ναπολέων Βονοπάρτης, το να αιτηθείς είναι συγχωρητέο, το να διφνηδιαστείς ποτέ. Δηλαδή είναι καλά να κάνουμε καθοδηγούμενα πάντα από ένα γιατρό σύμφωνα με την ηλικία μας, με τις συνήθειές μας, με το επάγγελμά μας, γιατί δεν είναι το check-up για όλους το ίδιο πράγμα, να κάνουμε έναν έλεγχο καθοδηγούμενο, να τα δει αυτά τα αποτελέσματα. Ένας γιατρός για να τα εκτιμήσει σωστά, δεν είναι ότι πέρασα, μέτρησα τη χολυστερίνη μου και ξέρω ότι είμαι καλά, για να μπορεί να είναι κανένας ήσυχος, διότι αυτό που συνήθως συμβαίνει, αν δεν κάνουμε τακτικά check-up, πρώτον μπορεί να ευνηδιαστούμε από μια ασθένεια, αλλά εκείνο που θεωρώ εγώ ακόμα χειρότερο είναι ότι εάν μας συμβεί κάτι, ένας πόνος, ένα οτιδήποτε, μας πιάνει ένας πανικός και εκείνη την ώρα πρέπει να δώσουμε απαντήσεις. Αν έχουμε κάνει το τακτικό μας check-up, θεωρούμε ότι μπορούμε και εμείς να νοσήσουμε από κάτι παροδικό, από κάτι επιπόλαιο που μπορεί να συμβεί στον καθένα. Άρα λοιπόν έχει δύο διαστάσεις το check-up. Η μία είναι
να μην ευνηδιαστούμε και η άλλη είναι να μην πανικοβληθούμε. Μάλιστα. Η ψυχή τελικά και όσο γίνεται θετική στάση απέναντι στη ζωή μπορούν να ανατρέψουν κάποια δεδομένα και να βοηθήσουν σε ένα θαύμα. Χωρίς την ψυχή δεν μπορούμε να πάμε πουθενά. Και γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικά να δουλέψουμε σε αυτό το τομέα. Μην ξεχνάμε ότι είμαστε πολίτες μιας χώρας όπου γεννήθηκε η φιλοσοφία. Εάν γυρίσουμε λίγο στις ρίζες μας, έχουμε να διδαχτούμε πάρα πολλά πράγματα και να αποδομήσουμε και το στρες της σύγχρονης εποχής. Άρα λοιπόν θέλει, για να ενδυναμώσουμε την ψυχή μας, πρέπει λίγο να το φιλοσοφήσουμε περισσότερο και να απολαύσουμε, γιατί είμαστε και λάτρες της απόλαυσης. Δηλαδή η απόλαυση δεν είναι κάτι αμαρτωλό, είναι κάτι καλό, αρκεί όλα να έχουν μια λογική συνέπεια, έναν ορθολογισμό και ένα μέτρο. Το μέτρο είναι πολύ σημαντικό. Μάλιστα. Κυρία Κατσόχη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την απόψινή μας κουβέντα. Εύχομαι σύντομα να μας δοθεί η ευκαιρία να ξαναβρεθούμε. Σας εύχομαι κάθε δύναμη και επιτυχία στη συνέχεια του έργου σας. Ευχαριστώ πολύ και συγχαρητήρια και εσείς για την εκπομπή σας. Καλή δύναμη και σε εσάς. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, εμείς φίλοι μου σε λίγο θα είμαστε και πάλι κοντά σας μετά από ένα μουσικό διάλειμμα με τον επόμενο καλεσμένο μας. Φίλες και φίλοι, είμαστε και πάλι κοντά σας με την εκπομπή «Η ζωή για τη ζωή σας», πάντα από τον Easy στους 97,2. Στον ήχο απόψε μαζί μου είναι ο Χρήστος Τριάντης, συνεργάζονται οι κυρίες Εμμανουέλα Νικολαίδου και Ντίνα Κυριακού, την μουσική επιμέλεια έχει ο Ιωσήφ Χατζιωσήφ και στο μικρόφωνο είναι η Ζωή Κυριακού. Για τη δεύτερη ώρα, φίλοι μου, κοντά μου στο στούντιο, απέναντί μου βρίσκεται ο κύριος Ηλίας Κατήρτσι-Γιαννόγλου, σύμβουλος επιχειρήσεων, συγγραφέας, προπονητής ζωής και συντηρητής της ομάδας Surfer for Life. Πρόκειται για μια ομάδα που γεννήθηκε από το όραμα ενός ασθενούς με καρκίνο να διασχίσει μια θάλασσα με την αετοσανίδα του για να εμπνεύσει άλλους ανθρώπους που εμπλέκονται με τον καρκίνο. Κύριε Καρτήρτσι Γιαννόγλου, ας ξεκινήσουμε από εκεί. Ηλίας παρακαλώ, αν είναι εύκολο. Λοιπόν, νομίζω, Ηλία, ότι θα σου μιλάω στον ελληνικό, γιατί με το που σε είδα έχεις αρκετά μεγάλη ομοιότητα με τον αγαπημένο μου ανιψιό Θοδωρή Κυριακού και θα μπορούσες να είσαι και γιος μου βεβαίως, από ό,τι βλέπω έτσι ηλικιακά. Οπότε θα μου επιτρέψεις να σου μιλάω στον ελληνικό για να μην δυσκολεύομαι να συνθέσω και να εκφράσω σωστά το επίθετό σου. Κάποια στιγμή θα το ξαναπώ βεβαίως. Να σε αποκαλώ Ηλία με το μικρό σου. Με μεγάλη μου χαρά. Λοιπόν, θέλω να σε ρωτήσω πόσο εύκολο είναι τελικά να εμπνεύσει κάποιος έναν άνθρωπο που αντιμετωπίζει μια τόσο σοβαρή ασθένεια, την οποία βεβαίως πέρασες και εσύ από ό,τι γνωρίζω στο παρελθόν. Μπορώ να μιλήσω μόνο από την ιδία εμπειρία. Δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι να εμπνεύσεις κάποιον. Ξέρω ότι ήταν σημαντικό για μένα να είμαι εμπνευσμένος όσο πέρναγα αυτή την ασθένεια, γιατί χρειάζεται ψυχικό σθένος. Και εγώ έπαιρνα έμπνευση από ανθρώπους που με τη ζωή τους μου έστελναν το μήνυμα ότι μπορώ να κερδίσω αυτή τη μάχη και ότι είναι δυνατόν να ξεκινήσει και μια νέα ζωή μετά από αυτό. Mm-hmm. Μέσα από τις δικές τους υπερβάσεις και με την υγεία τους, αλλά και με τη δράση τους. Θέλω να σε ρωτήσω, όταν νόσησες, ήσουν ένας άνθρωπος αγχώδης, ήσουν υπερκινητικός, είχες έτσι έντονη ζωή, πολλές δραστηριότητες? Θα σου πω γιατί σε ρωτάω, μόλις μου απαντήσεις. Ναι, μεγαλώνοντας ήταν σημαντικό για μένα να ζήσω μια γεμάτη ζωή. Οπότε κατά έναν τρόπο έκανα πολλά πράγματα σε ένα υπερθετικό βαθμό και εργαζόμουν σκληρά και έκανα πολλά ταξίδια και πολλές υπερβάσεις και σε έναν βαθμό και δεν σεβάστηκα και τον οργανισμό μου μετά από κάποιο σημείο. Το αναφέρω αυτό γιατί ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των ανθρώπων νέων που νοσούν, αλλά και μεγαλύτερων που στην πορεία μπορεί να εκδηλώσουν μια τέτοια ασθένεια, οφείλεται στο υπερβολικό στρες. Δηλαδή το στρες δημιουργεί τις περισσότερες ασθένειες, οι οποίες στην αρχή δίνουν το μήνυμα και το σύνθημα στον οργανισμό σωματικά. Δηλαδή αρχίζει το σώμα και έχει διάφορες ενοχλήσεις και μετά βεβαίως μη δίνοντας τον χώρο και τον χρόνο στην ασθένεια αυτή,
βγαίνει στην επιφάνεια. Σίγουρα και εγώ το ίδιο πιστεύω ότι το στρες παίζει σημαντικό ρόλο. Θα έλεγα ότι το στρες από μόνο του ίσως δεν είναι αρκετό. Έτσι όπως το καταλαβαίνω εγώ είναι ότι το στρες καταναλώνει πολύ μεγάλο μέρος της ενέργειάς μας. Ακριβώς, ναι. Και εφόσον αυτή την ενέργεια δεν την αναπληρώνουμε, είτε με τη σωστή διατροφή, είτε με το σωστό ύπνο, με όλα όσα μας δίνουν ενέργεια, η φύση, οι άνθρωποι γύρω μας που μας αγαπάνε, τότε το σώμα καλείται να διαχειριστεί αυτή την ανισορροπία και δημιουργεί τέτοιου είδους εκφάνσεις. Η έμπνευση για την αντιμετώπιση του φόβου μπορεί να υπάρξει. Επειδή μιλήσαμε πριν ότι είναι αρκετά σοβαρή η ασθένεια και οι άνθρωποι οι οποίοι νοσούν από τον καρκίνο, και το λέω αυτό ονομάζοντας τον έτσι ακριβώς με το όνομά του, γιατί την πρώτη ώρα είπαμε ότι δεν θέλω να αναφέρομαι στην επάρατο νόσο και να την ξορκίζουμε, απλώς με την ονομασία της. Υπάρχει δηλαδή έμπνευση για να αντιμετωπίσει κάποιος το φόβο του. Γιατί πολύ ωραία ερώτηση. Ναι. Μου δίνει την ευκαιρία να πω. Τη διευκρίνησα λιγάκι για να μπορέσει να την καταλάβεις, γιατί κατάλαβα ότι δεν την. Είναι μεγάλη ερώτηση, είναι ανοιχτή. Ναι, μου δίνει την ευκαιρία να πω ότι ο φόβος δεν είναι κάτι υπαρκτό. Είναι στον εγκέφαλό μας, είναι στο νου μας. Είναι ο τρόπος που εμείς εκλαμβάνουμε τις διάφορες καταστάσεις και ο τρόπος που εμείς τις νοηματοδοτούμε, τους δίνουμε το νόημα που έχουν. Παραδείγματος χάρη είπατε για την επάρατη νόσο. Αν κάποιος νοηματοδοτήσει μια ασθένεια σαν την επάρατη νόσο, προφανώς θα την περάσει και πολύ πιο δύσκολα από κάποιον που τη δει σαν μια πρόκληση ή σαν μια ευκαιρία να δείξει πόσο ικανός είναι να ξεπεράσει δύσκολες καταστάσεις στη ζωή του. Οπότε το να μπορέσεις να νοηματοδοτήσεις το κάθε τι που συμβαίνει γύρω σου με έναν τρόπο ο οποίος να σε ενδυναμώνει, θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή αρχή. Ίσως είναι το καλύτερο πρώτο βήμα στην αντιμετώπιση. Τώρα από εκεί και πέρα το περιβάλλον ή η έμπνευση που αναφέρεται σίγουρα είναι υποστηρικτικά. Θα λέγαμε ότι αν κινητοποιήσουμε και αξιοποιήσουμε τη μέγιστη δύναμη της ψυχής μας και τη θετική στάση απέναντι στη ζωή, μπορούμε ακόμη και να ανατρέψουμε μια δύσκολη για την υγεία μας κατάσταση. Όπως είπα και πριν, εμείς νοηματοδοτούμε το οτιδήποτε συμβαίνει. Αν το νοηματοδοτήσουμε θετικά, τότε σίγουρα έχουμε κερδίσει τη μισή μάχη. Αυτό που μου έρχεται να μοιραστώ μαζί σου, Ζωή, μπορώ στον ελληνικό έτσι, είναι ότι όταν μοιράστηκα την ιστορία μου με ένα φίλο μοναχό στο Άγιο Όρος που επισκέφθηκα, γιατί εγώ το είδα αυτό σαν μια πρόκληση. Το είδα σαν μια δοκιμασία, σαν μια ευκαιρία να δείξω ότι είμαι καλός καπετάνιος και στις δύσκολες φουρτούνες. Εκείνος μου είπε πόσο χαίρεται που το ξεπέρασε και που είμαι καλά, και μοιράστηκε μαζί μου μια νέα οπτική όπου έλεγε ότι τι ευλογία θα ήταν για εκείνον να του δινόταν μια τέτοια ευκαιρία να δείξει πόσο πολύ αγαπάει τον δημιουργό. Έδωσε δηλαδή ένα άλλο νόημα, το οποίο θεωρώ έχει μια ανώτερη χρειά, και φαντάζομαι, και είμαι αρκετά βέβαιος βέβαια, βλέπω μέσα μου, ότι εκείνος θα το περνούσε ακόμα πιο εύκολα και ακόμα πιο ανώδυνα, οτιδήποτε του ερχόταν. Οπότε αυτό που λες δεν θα μπορούσα να συμφωνώ περισσότερο. Πιστεύεις, Ηλία, ότι για να αναλάβει κάποιος ένα τέτοιο υποστηρικτικό ρόλο πρέπει να έχει προσωπική εμπειρία του θέματος? Σίγουρα και συνεργαζόμενος με διάφορες οργανώσεις και συλλόγους που υποστηρίζουν ανθρώπους με καρκίνο, αυτό που είναι και η δική μου εμπειρία αλλά και η δική τους είναι ότι μπορείς να έρθεις σε μια πιο ουσιαστική επαφή με τους ανθρώπους εφόσον έχεις βιώσει το ίδιο, που σημαίνει ότι δεν υπάρχει ανάμεσά σας, ανάμεσα σε σένα και τον άλλο άνθρωπο, όλες αυτές οι λάθος αντιλήψεις που μπορεί να έχει κάποιος ο οποίος να μην το έχει περάσει. Που σημαίνει ότι αμέσως η επικοινωνία γίνεται πολύ πιο εύκολη, πολύ πιο άμεση και ουσιαστική. Οπότε και η υποστήριξη.
ταυτόχρονα γίνεται πολύ πιο άμεση και ουσιαστική. Αν κάποιοι άνθρωποι κινητοποιηθούν στο να θελήσουν να γίνουν υποστηρικτές μιας τέτοιας νόσου και είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν εκπαιδευτεί στο να στηρίζουν και να ακούνε αντίστοιχα άλλους ανθρώπους που περνάνε προβλήματα, θα μπορούσαν να συμμετέχουν σε κάτι τέτοιο αντίστοιχα, να στηρίξουν τους ανθρώπους που έχουν περάσει από τον καρκίνο ή που νοσούν αυτή τη στιγμή? Καταρχάς, να μου δίνετε ευκαιρία τώρα να πω ότι το μεγαλύτερο μάθημα και το πιο όμορφο μάθημα που πήρα από αυτή τη δοκιμασία ήταν το πόσο σημαντικό είναι να είμαι συνεισφορά για τους άλλους ανθρώπους. Συνειδητοποίησα ότι ενώ είχα κάνει πάρα πολλά ταξίδια, που είχα πολλές επαγγελματικές επιτυχίες, εξαιρετικές σχέσεις με το αντίθετο φύλο, μια οικονομική ευμάρεια κτλ., συνειδητοποίησα μέσα από αυτή τη διαδικασία ότι δεν θα ήθελα να φύγω και να μην έχω υπάρξει συνεισφορά για τους άλλους ανθρώπους. Τρόπον την να συνειδητοποιήσω ότι μέσα από το έργο μας για τους άλλους παίρνουμε εμείς νόημα για τη δική μας τη ζωή. Αυτό που ουσιαστικά βίωσα ήταν ότι αν έφευγα εκείνη τη στιγμή, όλα όσα είχα κάνει για τον εαυτό μου θα πέθαιναν μαζί μου και μόνο ό,τι είχα κάνει για τους άλλους θα συνέχιζε να ζει. Και άρα είχε νόημα. Και συνειδητοποίησα ότι 31 χρόνια δεν είχα κάνει πράγματα για τους άλλους. Οπότε με αυτό το ένασμα σαν εμπειρία λέω ότι τους ενθαρρύνω όλους να βρουν τον τρόπο με τον οποίο θέλουν αυτοί να είναι συνεισφορά για τους ανθρώπους τους, και αν αυτό που τους εμπνέει είναι η νόσο του καρκίνου, τότε ναι, να υπάρχουν πολλοί τρόποι που μπορούν να προσφέρουν και αρκεί να βρούνε κάποιον αρμόδιο και να πούνε ότι είμαι εδώ, θέλω να βοηθήσω, πείτε μου πώς. Ναι. Να γίνει εθελοντής. Να είναι ενεργή, ενεργή. Πώς μπορεί να επηρεάσει κανείς τη ζωή των ανθρώπων με θετικούς τρόπους? Το έχεις χρησιμοποιήσει στην εξέλιξή σου και στην πορεία ή είναι κάτι που το ψάχνεις ακόμα? Το έψαχνα από το 2009, το Δεκέμβριο του 2009 που διαγνώστηκα, μέχρι και πέρσι που έκανα ένα μεγάλο ταξίδι στην Ασία και βρήκα την απάντηση σε αυτό. Έψαχνα ποιος θα ήταν αυτός ο ένας τρόπος που θα μπορούσα να είμαι μέγιστη συνεισφορά για τους συνανθρώπους μου. Συνειδητοποίησα λοιπόν, ζωή, ότι όλοι μας έχουμε ανάγκες. Και από το πρωί που ξυπνάμε μέχρι το βράδυ που πάμε για ύπνο, κάνουμε ό,τι μπορούμε για να τις ικανοποιήσουμε. Και αυτές οι ανάγκες, όπως έλεγε και ένας γνωστός ψυχολόγος το 70, ο Μάσλοου, μπορούμε να τις κατατάξουμε σε μια πυραμίδα αναγκών. Ξεκινάει αυτή η πυραμίδα με τις πιο βασικές ανάγκες που χρειαζόμαστε επί της ουσίας για να επιβιώσουμε: τροφή, νερό, ύπνο, στέγη. Και μετά γίνονται όλο και πιο λεπτοφυείς. Μετά ψάχνουμε για εργασία, δημιουργία, να ανήκουμε, ομορφιά. Φτάνει μετά ο άνθρωπος να θέλει, εφόσον έχει ικανοποιήσει τις κατώτερες ανάγκες, να θέλει να δώσει πίσω. Δηλαδή και η συνεισφορά είναι ανάγκη, είναι ανθρώπινη ανάγκη. Και στην κορυφή αυτής της πυραμίδας είναι ανάγκη του ανθρώπου να δώσει μια απάντηση σε ένα ερώτημα που πάντα υπήρχε μέσα του, το ποιος είμαι και τι έχω έρθει να κάνω εγώ. Δηλαδή να φτάσει σε μια κατάσταση ουσιαστικής αυτογνωσίας. Αυτή είναι στην κορυφή της πυραμίδας, σύμφωνα με τον Μάσλο λοιπόν. Οπότε θα έλεγα ότι γινόμαστε συνεισφορά στους συνανθρώπους μας ανάλογα με την ανάγκη που ικανοποιούμε κάθε φορά. Και είναι πολύ εύκολο να το δούμε πώς λειτουργεί αυτό. Δηλαδή βλέπουμε κάποιον ο οποίος προσφέρει ένα πιάτο φαγητό σε έναν άστεγο και βλέπουμε κάποιον άλλον ο οποίος του προσφέρει μια θέση εργασίας. Σίγουρα ο δεύτερος και ο πρώτος αυτό που κάνει είναι ενάρετο. Αλλά ο δεύτερος του ικανοποιεί μια ανώτερη ανάγκη. Και αν μπορέσουμε να ικανοποιήσουμε στους ανθρώπους μας όλο και ανώτερες ανάγκες, τότε και εκείνοι ζουν πιο πληρέστερη ζωή, αλλά και εμείς. Λοιπόν, φέτος η ομάδα σας, η Surfer for Life, διοργανώνει το Athens Spirit Film Festival. Θα ήθελα να μας εξηγήσεις με λίγα λόγια τι είναι ακριβώς αυτό. Το Athens Spirit Film Festival είναι ένα φεστιβάλ κινηματογράφου, μια γιορτή της φιλοσοφίας, της πνευματικότητας
και του κινηματογράφου που θα κρατήσει 7 μέρες και θα ξεκινήσει στα πλαίσια της Παγκόσμιας Μέρας Φιλοσοφίας, η οποία είναι 19 Νοεμβρίου. Μάλιστα. Στόχο έχει, και με ευκαιρία την ερώτηση που μου έκανες πριν, Ζωή, να είναι συνεισφορά για τους συνανθρώπους μας σε αυτό το ανώτερο επίπεδο. Της τέχνης και της φιλοσοφίας. Της τέχνης, της φιλοσοφίας και της αυτογνωσίας. Θέλουμε δηλαδή... Αυτό δηλαδή θέλετε να πετύχετε. Ακριβώς. Ουσιαστικά. Ο Αϊνστάιν τι έλεγε? Ο Αϊνστάιν έλεγε ότι δεν μπορούμε να λύσουμε ένα πρόβλημα με την ίδια συνειδητότητα από την οποία δημιουργήθηκε. Οπότε αυτό το οποίο θέλει αυτό το φεστιβάλ να κάνει είναι να αλλάξει τη συνειδητότητα της πόλης, να αλλάξει τη συνειδητότητα τη δική μας και των συνάνθρωπων μας, και μέσα από μια ανυψωμένη νέα συνειδητότητα, ένα νέο τρόπο σκέψης, να δούμε τα θέματα μας αλλιώς. Και νομίζουμε ότι σε αυτή τη φάση και με αυτόν τον τρόπο αυτό το φεστιβάλ είναι μια πολύ όμορφη πράξη και δράση συνεισφοράς. Είναι η πρώτη φορά που το πραγματοποιείτε αυτό? Είναι η πρώτη φορά, ναι. Και να πω ότι τις ταινίες, οι ταινίες από μόνος τους έχουν πολλά μηνύματα. Έχουμε διαλέξει ταινίες που έχουν πραγματικά ένα θησαυρό από μηνύματα, τις οποίες όμως δεν θα αρκεστούμε στο απλά να τις παρακολουθήσουμε. Θα φέρουμε και φιλόσοφους, θα φέρουμε και επιστήμονες για συζήτηση, οι οποίες ακριβώς θα μας βοηθήσουν μέσα από την δική τους ανάλυση αλλά και τη συζήτηση με το κοινό να τις κατανοήσουμε αυτές τις αλήθειες και να τις κάνουμε κτήμα μας. Να σε ρωτήσω, Ηλία, γιατί από όλες τις τέχνες διαλέξατε τον κινηματογράφο? Ο κινηματογράφος δίνει μια ελευθερία, θεωρώ, στον καλλιτέχνη να στείλει μηνύματα χρησιμοποιώντας περισσότερες αισθήσεις. Παρόλο που πιστεύω ότι και η μουσική αλλά και η όσφρηση σαν αισθήσεις μπορούν να μας βοηθήσουν να ανυψώσουμε τη συνειδητότητά μας, ο κινηματογράφος και αυτές τις αισθήσεις θα φροντίσουμε έτσι ώστε να τις εντάξουμε στο φεστιβάλ. Δηλαδή, το φεστιβάλ ναι μεν θα έχει 10 ταινίες, θα προβάλλει 10 ταινίες, αλλά θα έχει και δράσεις μουσικές, θα έχει και δράσεις άλλες καλλιτεχνικές με μια έκθεση με πίνακες. Δηλαδή, θα είναι αυτό το οποίο λέμε εκεί που η τέχνη συναντά τη φιλοσοφία. Δηλαδή, ναι μεν θα έχουμε περισσότερο κινηματογράφο, αλλά θα εντάξουμε και τις υπόλοιπες τέχνες με διάφορους τρόπους. Μάλιστα. Θέλω να σε ρωτήσω, θα λέγαμε δηλαδή ότι υπάρχει αυξανόμενο ενδιαφέρον από το ελληνικό κοινό γύρω από θέματα πνευματικότητας και φιλοσοφίας? Δηλαδή εσείς κάνατε πρώτα μια έρευνα για να το αποφασίσετε να το πραγματοποιήσετε αυτό, ή ήταν κάτι το οποίο με κάποια ομάδα το συζητήσατε, ανταλλάξατε απόψεις, σκεφτήκατε να το πραγματοποιήσετε με τον τρόπο τον οποίο μου καταθέτεις τώρα? Κάθε χρόνο συναντιόμαστε με την ομάδα το Surfers for Life και προτείνουμε τρόπους και επιλέγουμε τον έναν ο οποίος πιστεύουμε ότι θα έχει την πιο θετική και ουσιαστική συνεισφορά στους ανθρώπους μας. Οπότε αυτά τα έργα σε ένα μεγάλο βαθμό βγαίνουν μέσα από δημοκρατικές διαδικασίες. Από εκεί πέρα νομίζω ότι είναι σε όλους μας ξεκάθαρο ότι ο τρόπος με τον οποίο δοκιμαζόμαστε τα τελευταία χρόνια έχει δημιουργήσει νέες ανάγκες σε όλους μας για να επαναπροσδιορίσουμε καταστάσεις και πράγματα στη ζωή μας και να θέσουμε νέες βάσεις. Και το φεστιβάλ αυτό θεωρώ ότι θα προσφέρει ένα πολύ γόνιμο έδαφος για να γίνει μια συζήτηση πάνω σε αυτά τα θέματα και να βοηθήσει τον κάθε ένα ξεχωριστά να θέσει αυτές τις νέες βάσεις. Μάλιστα. Θέλω να σε ρωτήσω, αυτό το φεστιβάλ, από ό,τι καταλαβαίνω με αυτά τα οποία μας λες, είναι κάτι το οποίο το πραγματοποιείτε κάθε χρόνο με διαφορετική θεματολογία? Ή είναι πρώτη φορά που το ξεκινάτε? Αυτό δεν κατάλαβα. Θα ήθελες να μου το διευκρινίσεις? Βεβαίως. Η Surfers for Life σαν ομάδα, και ο τίτλος της δείχνει τον αυταθλητικό της χαρακτήρα, ξεκίνησε επί της ουσίας το 2011, αλλά η πρώτη δράση ήταν το 2012, όταν 23 αθλητές διασχίσαμε με kite surf, windsurf, ιστοπλοϊκά και καγιάκ μια θάλασσα για να ενδυναμώσουμε όσους εμπλέκονται με τον καρκίνο. Ήταν μια συμβολική υπέρβαση για αυτούς. Από εκεί και πέρα όμως είδαμε ότι μπορούμε να είμαστε συνεισφορά και με πολλούς άλλους τρόπους. Εξηγήσαμε αυτή την πληρότητα που βιώσαμε μετά από το διάπλο αλληλεγγύης με ένα επιστημονικό τρόπο,
Και ξεκινήσαμε να πηγαίνουμε σε σχολεία, σε συνέδρια, σε ομάδες και να εμπνέουμε ανθρώπους και άλλους ανθρώπους να ενταχθούν σε αυτόν τον νέο τρόπο σκέψης και ζωής. Του πώς θα είμαστε συνεισφορά, το πώς η ζωή μας θα έχει περισσότερο νόημα μέσα από τους άλλους. Αυτό δημιούργησε ανάγκες για να γίνουν και νέες δράσεις, να ενταχθούν περισσότεροι άνθρωποι. Ξεκινήσαμε λοιπόν να μαγειρεύουμε για ανθρώπους που έχουν ανάγκη σύντησης μια φορά το μήνα. Ξεκινήσαμε να κάνουμε τα φεστιβάλ Ευζήν, για τα οποία η ομάδα αυτή είναι ευρύτερα γνωστή στο κοινό. Για τα φεστιβάλ Ευζήν έχουν γίνει 3 φορές και είχαν μέχρι σήμερα γύρω στους 5.000 επισκέπτες και έχουν συγκεντρώσει γύρω στα 30.000 ευρώ που τα έχουμε αποδώσει σε μη κερδοσκοπικές οργανώσεις που εμπνέουν με το έργο τους. Οπότε αυτό, αν θέλει ζωή, είναι που μια νέα δράση γίνεται για πρώτη φορά αλλά ανήκει σε μια ευρύτερη γκάμα έργων με την οποία καταπιάνονται οι Surfers for Life. Μάλιστα. Διάβασα ότι θα πραγματοποιηθεί και μια ανοιχτή συζήτηση, μας το είπες αυτό και πριν που ρωτάγαμε, με το ερώτημα του αν η πνευματικότητα και η επιστήμη συγκλίνουν. Πώς θα απαντούσες σε κάτι τέτοιο, για να γίνει και λίγο πιο κατανοητό στους ακροατές μας, και μετά θα σε ρωτήσω κάποιες λεπτομέρειες για το φεστιβάλ. Καταρχάς θέλω να πω ότι αυτό το debate θα γίνει την τρίτη μέρα του φεστιβάλ, την Παρασκευή. Το φεστιβάλ ξεκινάει, το φεστιβάλ ξεκινάει 5η 19 και είναι η δεύτερη μέρα, Παρασκευή 20 του μηνός, που θα γίνει αυτό το debate, όπου θα έχουμε ένα πάνελ από φιλόσοφους και επιστήμονες. Μέρος αυτών θα υποστηρίξουν το ναι, ότι ναι, η επιστήμη και η πνευματικότητα συγκλίνουν, και οι άλλοι θα υποστηρίξουν το όχι, ότι όχι, δεν συγκλίνουν. Και θα αφήσουμε το κοινό να δει μέσα του κατά πόσο το ένα ή το άλλο ισχύει. Αν η ερώτηση... Στη συμμετοχή του κοινού δηλαδή. Ναι. Οπότε θέλω να το αφήσω στην ελευθερία των ανθρώπων να το δουν αυτό. Αλλά αν επιμένεις και θέλεις την απάντησή μου, τότε για μένα 1000% συγκλίνουν. Η επιστήμη και ειδικά η αστροφυσική όλο ένα και περισσότερο μας δείχνει τις αλήθειες πίσω από το Matrix, αν θέλεις, αν έχεις δει την ταινία, το Matrix. Το Matrix είναι ουσιαστικά η ψευδαίσθηση, καταρχάς των αισθήσεων. Το Matrix είναι και ένας όρος που χρησιμοποιούν οι αστροφυσικοί για να δείξουν ότι η πραγματικότητα, η αλήθεια δεν είναι αυτό το οποίο μας δίνουν καταρχάς οι αισθήσεις. Αυτό το οποίο βλέπουμε δεν είναι αλήθεια, δηλαδή λένε ότι το τραπέζι αυτό το βλέπουμε σαν τραπέζι. Στην πραγματικότητα όμως έχουν δείξει, και εμείς το ξέρουμε, ότι είναι μια σειρά από πρωτόνια, ηλεκτρόνια που συνέχεια ασταμάτητα κινούνται και ρέουν. Όπως έχουν αποδείξει πλέον, ότι πλέον αυτό το οποίο υπάρχει μεταξύ μας δεν είναι κενό. Απλά είναι κάτι το οποίο το μάτι μας δεν είναι ικανό να δει. Οπότε μας έχουν ανοίξει μια νέα πόρτα, αν θέλει, ζωή σε μια νέα πραγματικότητα, σε μια πιο ουσιαστική αλήθεια, και είναι μια αλήθεια η οποία με κάποιο τρόπο η πνευματικότητα και η φιλοσοφία πρέσβευε εδώ και εκατοντάδες αν όχι χιλιάδες χρόνια. Οπότε στο δικό μου το μυαλό και στη δική μου την καρδιά τότε σίγουρα ναι, όλο ένα και περισσότερο συγκλίνουν, και πιστεύω ότι θα συγκλίνουν και ίσως κάποια στιγμή να τα στηθούν κιόλας. Το αντιλαμβάνομαι αυτό, και ας μην έχω δει την ταινία, διαβάζοντας, και έχω ασχοληθεί πολλά χρόνια με πνευματικές αναζητήσεις και παράλληλα και με τις φιλοσοφικές ανατολικές, πιστεύω, θρησκείες και όλα αυτά, και με τις ενέργειες και ό,τι έχει να κάνει με αυτό που δεν βλέπουμε αλλά που οπωσδήποτε υπάρχει. Με αυτό που είπες πριν ακριβώς ανάμεσά μας. Ορατά το μάτι δεν το βλέπει, αλλά όταν μπαίνουμε σε μια διαδικασία και σε μια κατάσταση οραματισμού, το αντιλαμβανόμαστε πολύ καλύτερα. Ναι, μέσα από την πνευματικότητα. Λοιπόν, θέλω να μας δώσεις κάποιες πρακτικές πληροφορίες για το φεστιβάλ, και αν κάποιος θέλει να συμμετάσχει, πόσο κοστίζει αυτό, αν υπάρχει συμμετοχή οικονομική. Λοιπόν, το φεστιβάλ, όπως είπα, ξεκινάει την Παγκόσμια Μέρα Φιλοσοφίας, που είναι 19 Νοεμβρίου και θα κρατήσει μια εβδομάδα. Άρα τελευταία μέρα του φεστιβάλ είναι 25. Ξεκινάει στην Τεχνόπολη και τελειώνει στην Τεχνόπολη. Και στο ενδιάμεσο θα γίνει σε κεντρικούς χώρους της Αθήνας. Περισσότερες πληροφορίες μπορεί καθένας να δει στην ιστοσελίδα μας, στο www.athensspiritfilmfestival.org, και όπως αντίστοιχα και στην σελίδα μας στα social media, στο Facebook. Το εισιτήριο έχει μια συμβολική αξία
Και όλα τα έσοδα θα διατεθούν σε οργανώσεις οι οποίες εμπνέουν με το έργο τους στον τομέα της ολιστικής υγείας και της προσωπικής ανάπτυξης των ανθρώπων. Τώρα μπορούν να προμηθευτούν τα εισιτήριά τους από την ιστοσελίδα μας ή εκείνη την ημέρα από το ταμείο. Και τι ώρα αρχίζει αυτό? Οι πρώτες παραστάσεις θα ξεκινάνε στις 6 και θα έχουμε 2 δρόμενα κάθε μέρα. Συνολικά 14 δρόμενα. Και θα δώσουμε την ευκαιρία μέσα από την ιστοσελίδα μας σε μερικούς τυχερούς να έχουν πλήρη πρόσβαση σε όλα τα δρόμενα και στα 14 δρόμενα με ένα πολύ οικονομικό εισιτήριο της τάξης των 35 ευρώ. Όπως θα δώσουμε και την ευκαιρία κάποιος να αγοράσει το ημερήσιο εισιτήριο που αντί για 10 ευρώ που θα ήταν τα 2 δρόμενα θα μπορεί να δώσει 8 ευρώ. Άρα όσο κάποιος είναι πιο εμπνευσμένος και θέλει να κάνει αυτό το ταξίδι μαζί μας στη φιλοσοφία, στην πνευματικότητα και στον κινηματογράφο, θα έχει την ευκαιρία να απολαύσει και καλύτερες προσφορές. Μάλιστα. Και κάθε μέρα τι διάρκεια θα έχει αυτό? Μου είπες ότι ξεκινάει 6 ώρα. Είναι 2 δράσεις. Μπορούμε να υπολογίσουμε κατά μέσο όρο οι ταινίες κρατάνε 1,5 ώρα, έχουν διάρκεια. Ταινίες θα προβάλλετε 2 ή 1? 2 την ημέρα. Δεν είναι αυστηρά ταινίες, γιατί όπως είπα θα είναι και άλλα δρόμενα. Θα είναι το debate, θα είναι μια μουσική βραδιά, θα είναι ένα πάνελ όπου θα μιλήσουμε για τις συνοικίες φωτός που υπάρχουν ανά τον κόσμο και για το πώς αυτές υποστηρίζουν την προσωπική εξέλιξη των ανθρώπων. Άρα έχουμε το πάνελ, έχουμε το debate, έχουμε την μουσική βραδιά και έχουμε και μια θεατρική και ένα θεατρικό δρόμενο. Μπράβο. Άρα είναι 10 ταινίες και 4 άλλα δρόμενα, γενικότερα ευρύτερα καλλιτεχνικά. Οπότε δηλαδή 1 ταινία θα προβάλλετε τη φορά. Όπως καταλαβαίνεις, ή θα είναι 2 ταινίες ή 1 ταινία και ένα άλλο δρόμενο. Ναι, αυτό θα το φτιάξετε βάσει προγράμματος. Αυτό θα υπάρχει στο πρόγραμμα, στην ιστοσελίδα μας. Και το πρώτο θα ξεκινάει δρόμενο στις 6 και το δεύτερο γύρω στις 8.30. Ξεκίνησα να λέω ότι η ταινία ή το δρόμενο θα προλογίζεται από κάποιον φιλόσοφο, κάποιον δάσκαλο ή κάποιον επιστήμονα. Θα παρακολουθούμε το δρόμενο, μετά θα το αναλύει για γύρω στα 15 λεπτά και μετά θα το συζητάει μαζί μας για άλλα 15-20 λεπτά. Μάλιστα. Οπότε κατά μέσο όρο το κάθε δρόμενο θα κρατάει γύρω στις 2 ώρες και ένα τέταρτο. Ναι. Ήθελα να σε ρωτήσω ακόμη κάτι που μπορεί να ενδιαφέρει τους ακροατές. Ξεκινάτε, μου είπες, 19 Ενδεκάτου, δηλαδή Νοεμβρίου. Και αν θέλει κάποιος να συμμετάσχει σε αυτό, έχετε κάποιο όριο ημερομηνίας που θα έρθει σε επαφή μαζί σας για να δηλώσει συμμετοχή και να πάρει το αντίτιμο των ημερών που θέλει να παρακολουθήσει? Τα εισιτήρια έχουν ξεκινήσει τη διάθεσή τους και ήδη έχουν αρχίσει οι άνθρωποι να προαγοράζουν τη συμμετοχή τους. Σίγουρα όσο πιο γρήγορα εξασφαλίσουν το εισιτήριό τους, τόσο το καλύτερο. Από εκεί και πέρα τα εισιτήρια θα είναι διαθέσιμα και την ίδια μέρα που θα γίνεται η δράση. Δηλαδή μπορούν να έρχονται στο χώρο και να προμηθεύονται το εισιτήριό τους. Απλά δεν θα έχουν την ίδια προσφορά που θα έχουν στην προπόληση. Δίνουμε μια έξτρα προσφορά σε όσους εξασφαλίσουν το εισιτήριό τους νωρίτερα. Ωραία, νομίζω ότι εγώ έχω καλυφθεί. Δεν ξέρω αν θέλεις κάτι να συμπληρώσεις εσύ που μπορεί να παρέλειψα εγώ να ρωτήσω. Όχι, οι ερωτήσεις ήταν εξαιρετικές, Ζωή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Απόλαυσα τη συμμετοχή μου. Αυτό το οποίο θέλω να πω είναι ότι θέλουμε πάρα πολύ ο κόσμος να συμμετέχει και να απολαύσει το νέο δρόμενο στην πόλη. Αλλά πάνω απ' όλα θέλουμε οι ίδιοι να δουν πώς μαζί μπορούμε να δημιουργήσουμε μια νέα πιο ανθρώπινη πόλη. Και θέλουμε όλοι μαζί να συμμετέχουμε σε αυτή την αλλαγή. Κάτι το οποίο ήταν μέσα μου από μικρός, αλλά το έθαψα βαθιά μέσα μου, ήταν ότι δεν ήμουν αρκετά ιδιαίτερος. Δεν ήμουν ούτε αρκετά πλούσιος, ούτε αρκετά εύσωμος, ούτε αρκετά όμορφος, ούτε ταλαντούχος για να κάνω κάτι, για να είμαι διαφορά. Αυτό είναι λάθος, δεν ισχύει. Όλοι μας χρειάζεται να κάνουμε κάτι και είναι ο μοναδικός τρόπος για να βρούμε μια πιο ουσιαστική και μια πιο βαθιά χαρά στη ζωή μας. Στη ζωή μας, μια πιο ουσιαστική ευδαιμονία θα έλεγε κανείς, κάποιος φιλόσοφος θα έλεγε. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ θέλω να σου ευχηθώ, Ηλία Κατήρτσι Γιαννόγλου, όπως είδες το είπα το όνομά σου χωρίς να κάνω σαρδάμ. Κάθε επιτυχία στο φεστιβάλ, κάθε επιτυχία στην ζωή σου, πάνω απ' όλα να είσαι γερός
και να έχεις δύναμη να πραγματοποιείς όλα τα όνειρά σου και όλες σου τις επιθυμίες. Στο εύχομαι μέσα από την καρδιά μου. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Λοιπόν, και εγώ με τη σειρά μου, φίλοι μου, θέλω να σας ευχαριστήσω όλους που μείνατε μέχρι αυτή την ώρα κοντά μας. Καθώς επίσης θέλω να ευχαριστήσω τον Χρήστο τον Τριάντη που ήταν στον ήχο, τις κυρίες Εμμανουέλα Νικολαίδου και Ντίνα Κυριακού που συνεργάστηκαν και τον Ιωσέφ Χατζιωσέφ που επέλεξε αυτή την υπέροχη μουσική που πάντα επιλέγει για μας. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα που θα είμαστε και πάλι κοντά σας, θέλω να σας υπενθυμίσω να μην ξεχνάτε, φίλοι μου, να προσέχετε τον πολύτιμο εαυτό σας. Καλό σας βράδυ.